Το ταξίδι ξεκινάει 80 χρόνια πριν, με άλλο σκοπό από το σημερινό, και το 1945 ιδρύεται ως Παιδικές Εξοχές Παμακαρίστου. Όμως οι ανάγκες που έχουν προκύψει από τους σεισμούς του 1953 στη Ιόνια νησιά αλλάζει το Ίδρυμα και φιλοξενεί κοπέλες, άστεγες και ορφανές. Αυτό συνεχίζεται γιατί προστίθονται και από τους σεισμούς του Βόλου και της Σαντορίνης και τέλος από την εισβολή της Κύπρου, όπου το 1978 όλες αυτές οι κοπέλες έχουν πια ενηλικιωθεί, έχουν πάρει το δρόμο τους με τις σχολές όλες που δημιουργήθηκαν μέσα και εκεί αλλάζει το Ίδρυμα και λέγεται πια Ίδρυμα για το Παιδί Παμακαρίστου, γιατί εντοπίζονται οι ανάγκες της κοινωνίας, οι οποίες είναι η νοητική στέρηση και τα πρώτα ψήγματα του αυτισμού. Λέγομαι Αδελφή Δωροθέα, είμαι φιλόλογος και έχω εργαστεί πολλά χρόνια με φοιτήτριες, γιατί είχαμε και φοιτητική εστία. Εκτός όμως αυτού, έχω εργαστεί και στα παιδιά, γιατί δίδασκα. Τα παιδιά της Νέας Μάκρης. Τη Νέα Μάκρη τη γνωρίζω από τότε που ήταν μωρό. Το 1944 και ήταν ένα κτήμα, αλλά ήταν όλο αγκάθια και τα φτιάχναμε σιγά σιγά και μετά μέναμε σε σκηνές. Είχαμε πάρει σκηνές και μέναμε. Και όταν έκανε ζέστη, μια λεπτομέρεια θα σας πω, όταν έκανε ζέστη τα πλαϊνά των σκηνών τα ανοίγαμε για να παίρνει αέρα. Και ερχόταν ο βοσκός, βοσκήσε. Εκείνα τα μέρη ήταν βοσκοί, γιατί ήταν πρόσφυγες που μένανε. Ερχόταν ο σκύλος μέσα στη σκηνή. Δεν είμαστε όλο το χρόνο, μόνο καλοκαίρι, γιατί δεν μπορούσαμε το χειμώνα. Γιατί σιγά σιγά άρχισαν να βρουν τρόπο να κάνουν και σπίτι, διότι το 1953 τελικά ήρθανε που γινήκανε οι σεισμοί στη Ζάκυνθο και Φελονιά. Τότε μας ήρθαν τα παιδιά όπως ήτανε, με το καλοκαιρινό φόρεμά τους. Τίποτα άλλο δεν είχανε. Και υπήρχαν εδώ αδελφές και μοναστήρι που είχαν μια αποθήκη με ρούχα που τους δίνανε, τα πλένανε, τα σιδερώνανε και τα στέλνανε σε εμάς στη Νέα Μάκρη για να έχουν τα παιδιά να αλλάζουν ρούχα. Λέγομαι Αδελφή Θεοδοσία. Έχω σπουδάσει νοσηλευτική στο Βέλγιο και έχω εργαστεί όλα μου τα χρόνια στην Παμακάριστο. Ως επιτοπλίστων έκανα διοίκηση, ανωτέρα σχολή αδελφών νοσοκόμων, το οποίο λειτουργήσε επί 20 χρόνια περίπου, ως διευθύντρια της σχολής, ως διευθύντρια της νοσηλευτικής υπηρεσίας και ως γενική διευθύντρια στη συνέχεια στο νοσοκομείο. Το νοσοκομείο είναι, όπως ξέρετε, ένας χώρος ιερός, είναι ένας ναός, όπως λέμε, του πόνου. Εκεί γνώρισα πολύ πόνο, αλλά και πολύ χαρά, γιατί βλέπεις τους αρρώστους να φεύγουν, να γίνονται καλά. Βλέπεις ανθρώπους που θυσιάζονται για τους συνανθρώπους τους. Βλέπεις ανθρώπους που μέρα νύχτα αγωνιούν και πονούν για τους άλλους με αγάπη και με πολύ κόπο και με πολύ θυσία, και αυτό είναι πάρα πολύ, πολύ ανθρώπινο και πολύ χριστιανικό και πολύ, πολύ αισιόδοξο. Στη σχολή είχαμε πολλές κοπέλες που περάσανε από όλη την επαρχία. Ήτανε μια σχολή που έδωσε πολύ κόσμο σε όλα τα νοσοκομεία της χώρας. Η νεολαία, την οποία τους δώσαμε αρχές και πραγματικά υπηρέτησαν την Ελλάδα με πολύ θυσία και ήταν υπερήφανες, γιατί περάσαν από την Παμακάριστο και την αγαπήσανε και δώσανε το πνεύμα της Παμακαρίστου κατά κάποιο τρόπο. Φτιάξανε ωραίες οικογένειες. Ήτανε πραγματικά οικογένεια, γιατί συνεργαστήκαμε πάρα πολύ με όλο το προσωπικό. Συνεργαστήκαμε με πολύ αγάπη και με πολύ σεβασμό.
Υπήρχε σεβασμός ο ένας απέναντι του άλλου. Υπήρχε πρώτα απ' όλα ο πληθυντικός. Τώρα έχει καταργηθεί αυτό. Όλοι είμαστε το ίδιο, όλοι είμαστε ίσοι. Αυτό δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Υπήρχε ο σεβασμός απέναντι των γιατρών. Υπήρχε σεβασμός απέναντι ο ένας του άλλου. Και υπήρχε και πολύ καλή συνεργασία. Ως προς τους αρρώστους, πραγματικά τους σεβόμασταν τα πιστεύω του καθενός. Τους βοηθούσαμε πνευματικά, γιατί δεν είναι μόνο η αρρώστια. Ο άρρωστος είναι μόνος του στο νοσοκομείο, πολλές φορές δεν είχε συγγενείς, δεν είχε κανένα να τον συμπαρασταθεί, ήθελε να μιλήσει. Εγώ τουλάχιστον περνούσα κάθε μέρα από όλα τα δωμάτια των αρρώστων, να τους πω μια καλημέρα, να πούν τον πόνο τους. Θέλανε πολλές φορές να εξομολογηθούν, να κοινωνήσουν. Και καλούσαμε τον ιερέα του Αγίου Λουκά, που ήταν δίπλα η ενορία, η Ορθόδοξη ενορία, και καλούσαμε τον ιερέα να έρθει να τους εξομολογήσει, να τους φέρει την Αγία Κοινωνία. Υπήρχε πολύ μεγάλη συνεργασία και με τους ιερείς του ναού του Αγίου Λουκά. Δεν ήταν μόνο ο πόνος ο σωματικός, υπήρχε και ο πόνος ο ψυχικός, που συμπαραστηκόμαθα στους αρρώστους, σεβόμαστε του καθενός τα πιστεύω, με πολύ σεβασμό απέναντι στον κάθε άρρωστο, και υπήρχε πάντοτε μια οικογενειακή ατμόσφαιρα με όλους μεταξύ μας. Αυτό ήταν κάτι το διακριτικό, το οποίο ήταν πάρα πολύ συγκινητικό, γιατί ξέρετε, και το προσωπικό περνούσε ένα μεγάλο μέρος της ζωής του μέσα στο νοσοκομείο και το είχε ανάγκη, γιατί και αυτοί είχαν πολλά προβλήματα. Όλοι και τότε και σήμερα ο κόσμος έχει προβλήματα. Sono il vescovo Manuel Nin, esarca apostolico per i cattolici di tradizione bizantina in Grecia e vescovo titolare di Carcavia. Sono vescovo in questa chiesa, è una chiesa in Grecia che ha oltre 100 anni di età, una chiesa viva, una chiesa piccola ma viva e vivace, fatta da greci, da ucraini e da caldei dall'Iraq. Una chiesa quindi multietnica, una chiesa in comunione con la Chiesa di Roma, quindi una chiesa orientale cattolica che appunto è presente in Grecia oltre 100 anni fa. Per me come esarca apostolico è un momento importante commemorare gli 80 anni della fondazione di Pammakaristos e anche ricordare che l'esarcato ha avuto sempre dalla fondazione uno sguardo molto evangelico, cioè uno sguardo verso quelle realtà, quelle persone che si trovavano e si trovano in situazioni di malattia, di bisogno, profughi, e per questo voglio anche ricordare nella realtà nostra dell'esarcato l'ospedale di Pammakaristos, un luogo dove si è fatta e si fa veramente un aiuto e una carità molto evangeliche. Anche la fondazione, dai primi anni dell'arrivo dell'esarcato in Grecia, della Caritas Theaspronias, una realtà che esiste tuttora oggi e di cui sono molto fiero. Dal mio arrivo in Grecia, ormai 10 anni fa, la realtà di Nea Makri è stata importante perché in essa, nella fondazione a Nea Makri, si continua a vivere e si vive questa dimensione che accennavo, fondamentale dell'esarcato, cioè la dimensione del Vangelo di Cristo vissuto nella carità, nel servizio ai bisognosi, ai malati, ai più deboli della nostra società in Grecia. Voglio anche in questo momento ringraziare tutti coloro che hanno fatto e fanno che la fondazione a Pammakaristos e tutte queste realtà dell'esarcato siano tuttora oggi realtà vive, realtà che come vescovo benedico la nostra fondazione appunto affinché continui ad essere un luogo di carità, di servizio e di Vangelo. Είχαμε παιδιά φτωχά, πολλά φτωχά. Μένανε σε ένα παλιό εργοστάσιο στην Κολοκυνθού
τα παιδιά και οι γονείς και εμείς παίρναμε τα παιδιά. Μια φορά τα Χριστούγεννα, 2 παιδιά, 2 αδελφούλες πήγανε στο σπίτι τους. Εκεί ήταν χωρισμένο το εργοστάσιο με καρτόνια για τις οικογένειες. Κάθε οικογένεια είχε μια γωνιά στο εργοστάσιο. Και αυτά τα 2 κορίτσια είχαν ένα τραπέζι μέσα στη μέση, βάλανε τραπέζι και βάλανε λουλούδια στο τραπέζι, που ήταν γιορτές. Και περνούσαν μια οργάνωση σουηδική που λεγόταν Rädda Barnen. Αυτοί λοιπόν είχαν έρθει για να δουν πώς μπορούν να βοηθήσουν την Ελλάδα, γιατί ήταν μετά τους σεισμούς. Και μπήκαν μέσα και το είδαν περίεργο, τόσο περιποιημένο αυτό το κομμάτι. Που μάντε και λέει, εμείς μένουμε σε ένα ίδρυμα και μάθαμε να κάνουμε καθαριότητα και να κάνουμε αυτά. Πού είναι το ίδρυμα? Και τους είπε η κοπέλα και ήρθανε αυτή η οργάνωση να γνωρίσουν ποιο είναι το ίδρυμα. Το νοσοκομείο, ξέρετε, όπως και όλα τα έργα της Παμακαρίστου, ιδρυθήκανε μετά τον πόλεμο. Όπως και οι εστίες, και πριν μάλιστα από τον πόλεμο οι εστίες, και το νοσοκομείο μετά τον πόλεμο. Δηλαδή ήταν μια ανάγκη της κοινωνίας για να βοηθήσει τους συνανθρώπους μας. Έτσι ξεκίνησε ο Σεβασμιότατος Χαλαβαζής, ο ιδρυτής του μοναχικού μας τάγματος, να βοηθήσει τους συνανθρώπους μας. Δηλαδή είναι μια πράξη αγάπης του Χριστού έμπρακτη. Γιατί μιλάμε για αγάπη, αλλά η αγάπη πρέπει κάπως να υλοποιείται κιόλας. Και το να αγαπάς τον πλησίον σου είναι η έμπρακτη αγάπη του Χριστού. Γιατί όταν δώσεις ένα ποτήρι νερό στον συνανθρωπό σου, είναι σαν να το δίνει σε μένα, λέει ο Χριστός. Λοιπόν, αυτό έπραξε στην ουσία και ο ιδρυτής μας, ιδρύοντας όλα αυτά τα έργα της ευποιίας και της αδελφικής αγάπης, βοηθώντας τον πλησίον μας, που η Ελλάδα τότε έβγαινε από τον πόλεμο και υπέφερε πάρα πολύ. Ήταν η αγάπη για τον Χριστό στην ουσία, βοηθώντας τον πλησίον και τον κάθε άνθρωπο. Γι' αυτό και ήθελε το νοσοκομείο να μην γίνει ένα νοσοκομείο ιδιωτικό που να είναι για τους πλουσίους. Ήθελε πάντοτε να είναι στο ΙΚΑ τότε και να είναι οι άνθρωποι που δεν είχαν να πληρώσουν σε ένα πλούσιο νοσοκομείο. Να είναι, ας πούμε, ένα νοσοκομείο για τους μη έχοντες. Έτσι λοιπόν μας γνωρίσανε εκεί στη Μάκρη, γνωρίσανε και είδανε το έργο που γίνεται, πόσο βοηθάμε τα παιδιά παντιοτρόπως, τα γράμματα, στο μόρφωση, στο ντύσιμο, στο όλα. Και άρχισαν να έχουμε επαφές με την οργάνωση και είπανε ότι θα πούν στις οικογένειες που γνωρίζανε στη Σουηδία, μια οικογένεια να αναλάβει ένα παιδί. Να αναλάβει ένα παιδί και να το φροντίζει και να του στέλνει κάτι για να μπορεί να ζήσει το παιδί. Και το λέγαμε νονούς. Κάθε παιδί είχε ένα νονό. Έτσι βοηθήθηκε πάρα πολύ το ίδρυμα. Πάρα πολύ. Γιατί οι γονείς τους δεν είχαν πια τίποτα από τους σεισμούς και τα παπούτσια και τα ρούχα και τα πάντα εμείς το προτιμήσαμε. Ήταν μια κοινότητα ιερέων, αλλά εκείνος ήταν επίσκοπος στην Κωνσταντινούπολη, είχε μια μικρή κοινότητα, είχε ιδρύσει μια μικρή κοινότητα μοναχών και μετά την καταστροφή της Σμύρνης πήρε το πίμνιό του και τις λίγες αδερφές και ήρθε στην Ελλάδα. Ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ στην Ελλάδα, ώσπου να καταλήξει στην Οδόν Ιακωβάτων 43, εκεί που είναι τώρα το νοσοκομείο. Πήρε αυτό το οικόπεδο εκεί και σιγά σιγά άρχισε να χτίζει το νοσοκομείο, το οποίο στην αρχή λειτουργήσε σαν σχολείο. Όταν έγινε ο πόλεμος, ο Σεβασμιότατος παραχώρησε το σχολείο, βγάλαν τα θρανία και βάλαν κρεβάτια για τους αρρώστους, τους τραυματίες της εποχής εκείνης, λοιπόν, που ήταν πόλεμος. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, ήθελε να το ξανακάνει πάλι σχολείο, να λειτουργήσει πάλι σαν σχολείο. Και του είπανε, κάποιοι γιατροί δουλεύανε εθελοντικά, γιατί τότε, ξέρετε, η εποχή ήταν πολύ δύσκολη. Του είπανε Σεβασμιότατε, αφήστε το νοσοκομείο, αφήστε και θα βοηθήσουμε εμείς. Και έτσι ξεκίνησε και το νοσοκομείο πάλι έγινε πτέρυγα, δεν είναι έτσι όπως είναι σαν πει.
Έτσι ξεκίνησε το νοσοκομείο. Είχε εξαιρετικούς γιατρούς. Οι οποίοι, θα σας πω ένα παράδειγμα. Είχε τον νευρολογική κλινική, ήταν ιδρυτής ο Κατακουζινός, σπουδαίος γιατρός. Ήταν καθηγητής και σε ένα νοσοκομείο της Γαλλίας, των Παρισίων, και μια φυσιογνωμία πραγματική, εξαιρετική. Και όταν ο Σεβασμιότητος κάθε μέρα, ο Χαλαβαζής, πήγαινε και επισκεπτόταν τους αρρώστους κάθε μέρα. Από την Αχαρνών ερχόταν με τα πόδια στην Παμακάριστο, από την οδό Αχαρνών που έμενε. Και όταν ερχόταν, συναντούσε τον Άγγελο Κατακουζινό και του έλεγε: Σεβασμιότητε, πήγατε να επισκεφτείτε τους αρρώστους? Και του έλεγε: ναι, πήγα. Τότε δεν είναι ανάγκη να πάω εγώ να κάνω επίσκεψη. Ήταν ο διευθυντής. Ποτέ δεν κοιτάξαμε θρησκεία, εθνικότητα, ποτέ. Εμείς ποτέ δεν είπαμε αυτός είναι έτσι, είναι αλλιώς. Εμείς είμαστε χριστιανοί, είμαστε παιδιά του ίδιου πατέρα, του ουράνιου πατέρα. Και γι' αυτό ποτέ δεν ξεχωρίσαμε τους μοναχούς, τους ιερείς, τους ορθοδόξους που πάντοτε σε πρώτο θέση τους βάζαμε, σε μονόκλινα δωμάτια και τους ξεχωρίζαμε, μπορώ να σας πω. Την αδελφή Γαβριλία, αν έχετε ακούσει, την οποία θεωρείται από την Ορθόδοξη Εκκλησία, θεωρείται η μητέρα Τερέζα της Ελλάδος. Ο επίσκοπος πήγαινε έξω, έκανε λειτουργίες, έκανε ομιλίες και έβαλε slides για να δείξει πώς δουλεύουμε εμείς, και υπήρχαν οργανώσεις και οικογένειες διάφορες ιδιωτικές και μας βοηθήσανε με δωρεές από το εξωτερικό ως επιτοπλίστων. Και χτίσαμε όχι όλο το σπίτι, ένα κομμάτι και το υπόγειο μένανε στα παιδιά. Τώρα αυτό που είναι κουζίνα ήταν κοιτώνας πρώτα, εκεί μένανε τα παιδιά και τα ετοιμάζανε, τα πλένανε, τα δίνανε, τις κορδέλες, τότε άσπρες κορδέλες που φορούσαν για να πάνε στο σχολείο. Ύστερα σιγά σιγά πήραμε άδεια και είχαν έρθει 2 δασκάλες και ανοίξαμε σχολείο μέσα στο Ίδρυμα. Το δημοτικό σχολείο. Και τότε χτίσανε και ένα λίγο πιο μεγάλο, 2-3 δωμάτια πιο πάνω, που να είναι το σχολείο, και τους είχαμε να μάθουν και τον κήπο, να περιποιούνται τα λουλούδια, να φτιάχνουν κάτι σιγά σιγά και τα παιδιά να κάνουν κάτι, να έχουν μια προσωπικότητα. Η ψυχή τη Νέα Μάκρυση ήταν η αδελφή Μαρίνα. Είναι εδώ η φωτογραφία της. Αυτή ήταν από την αρχή και με βοηθούσε διάφορες, και αδελφές και κοπέλες, δεσποινίδες και κύριοι που βοηθούσαν, εθελόντριες. Αλλά είχε και αδελφές μαζί είμαστε πάντα. Κάποιο παιδί Εβραιόπουλο, για να το σώσουν τη μητέρα του, το είχαν φέρει στην Παμακάριστο. Το είχε πάρει η αδελφή Ελένη. Η αδελφή Ελένη είναι γνωστή, έχουν γραφτεί βιβλία για την αδελφή Ελένη. Ήταν Βελγίδα και ήταν στην Παμακάριστο, αλλά είχε βοηθήσει πάρα πολύ και τους Έλληνες, δηλαδή τους Έλληνες στον πόλεμο είχε βοηθήσει πάρα πολύ και στα συσίτια και τα λοιπά. Και της είχαν φέρει ένα παιδάκι για να το βοηθήσει να μην ήταν Εβραιόπουλο. Αλλά επειδή κινδύνευε η Παμακάριστος από τους Γερμανούς τότε, γιατί την είχαν επιτάξει και το έδωσαν σε μια οικογένεια, γνωστή οικογένεια, και το πήρε η οικογένεια ότι δήθεν είναι ένα από τα παιδάκια. Γιατί η αδελφή Ελένη είπε στην οικογένεια αυτή: έχετε 5 παιδιά, πάρτε το κι αυτό, ένα στόμα παραπάνω δεν. Και το σώσανε αυτό το παιδάκι. Το οποίο παιδάκι, Εβραίος, ζει, ο οποίος μέχρι τώρα, πριν από 1 χρόνο, 2 χρόνια, έχει γράψει ένα βιβλίο, αναφέρει μέσα όλη αυτή την ιστορία για την Παμακάριστο, για την αδερφή Ελένη, για την οικογένεια, για τον Παναγιώτη τον Γκάλκο που ζούσε μαζί μέσα στο σπίτι, στην οικογένειά τους, που κάναν ποδήλατο μαζί, που παίζανε μαζί στο σπίτι. Και εμείς πήγαμε, έγινε η παρουσίαση του βιβλίου του στο Μέγαρο Μουσικής και πήγαμε με την αδερφή Δωροθέα και αυτόν τον Παναγιώτη τον Γκάλκο και πήγαμε στην παρουσίαση του βιβλίου του, να σκεφτείτε, το οποίο είχε σώσει Παμακάριστος. E in questo momento voglio ringraziare veramente di cuore, come vescovo di questa chiesa, tutti coloro che nella fondazione, in tutti i servizi in quel luogo, dalla direzione
a tutti i diversi membri dello staff di tutti i servizi della Fondazione, che continui la Fondazione e continuino loro ad essere veramente persone che vivono in quel luogo come un servizio alla Chiesa e al popolo di Dio. Ολόκληρη ζωή. Εγώ είμαι πολύ συγκινημένη κάθε φορά που πάω στη Νέα Μάκρη, γιατί ξέρω πώς ήταν η Νέα Μάκρη και πώς έχει γίνει τώρα. Και χαίρομαι πάρα πολύ όταν βλέπω, ειδικά τώρα έχουν ωραίες αίθουσες τα παιδιά, έχουν και μηχανήματα, ας πούμε, και κομπιούτερ και διάφορα τώρα το σχολείο. Και όταν πάω συγκινούμε, γιατί βλέπω την ωραία εξέλιξη που έχει, πώς ήταν και πώς είναι τώρα. Ονομάζομαι Νίκος Ζούρος, είμαι παιδοψυχίατρος. Στο Ίδρυμα για το Παιδί Παμακάριστος ήρθα πρώτη φορά το 2004 και από το 2014 είμαι ο επιστημονικός διευθυντής. Αντιμετωπίζουμε εφήβους και νεαρούς ενήλικες σε όλα τα επίπεδα βαρύτητας, από υψηλά λειτουργικούς μέχρι πολύ χαμηλά λειτουργικούς, οι οποίοι χρήζουν πάρα πολύ μεγάλης φροντίδας και διαρκούς υποστήριξης. Το κέντρο διημέρευσης ημερήσιας φροντίδας, στο οποίο έρχονται καθημερινά οι ωφελούμενοι και παρακολουθούν τα προγράμματα, φιλοξενεί αυτή τη στιγμή πάνω από 90 ανθρώπους, με ένα μέσο όρο ηλικίας περίπου τα 30 έτη. Ένα μεγάλο ποσοστό εξ αυτών έχει και συνοδά άλλα ιατρικά προβλήματα. Είναι οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε και οι οποίες δεν είναι ευρέως γνωστές στους ανθρώπους που ενηλικιώνονται και μετά έχουν από διάφορα ζητήματα όπως μεταβολικές διαταραχές, από νευρολογικά θέματα και φυσικά από ζητήματα συμπεριφοράς, τα οποία καλούμαστε να διαχειριστούμε και ένα μεγάλο ποσοστό χρειάζεται να λαμβάνει και φαρμακευτική αγωγή για τη ρύθμιση αυτών, προσπαθώντας και έχοντας σαν βασικό μας στόχο τη βελτίωση της ποιότητας ζωής τους. 3,5 χρονών ήταν ο Νικήτας που ήρθε εδώ, οπότε ο Νικήτας είναι εδώ από τον παιδικό σταθμό, πήγαμε στο νήπιο, πήγαμε στο δημοτικό σχολείο, στα ΕΚ, και βρεθήκαμε να είμαστε στα εργαστήρια της Παμακαρίστου. Νικήτα, εδώ πέρα όταν έρχεσαι, τι σου αρέσει να κάνεις? Μ' αρέσει, είμαι κυποδοχιστές, μαθαίνουμε να ακούμε μουσική, κίνδυνος και ειδήσεις. Κίνδυνος του ίντερνετ, ειδήσεις και μαθαίνουμε και να γράψουμε. Πολύ σωστά. Κάτι άλλο εκτός από τους υπολογιστές σου αρέσει εδώ πέρα, Νικήτα? Μ' αρέσει η γυμναστική, το μπάσκετ και ποδόσφαιρο. Και μ' αρέσει η ιστοπλοεία. Πάμε. Ωραίος. Είναι ένα παιδί που είναι χαρούμενο που έρχεται, φεύγει χαρούμενος και γυρίζει χαρούμενος στο σπίτι και αυτό ευχαριστεί και εμάς. Και έχει μάθει να είναι κοινωνικοποιημένος, έχει βγει έξω με τους εκπαιδευτές του σε εκδρομές, σε διάφορες εκδηλώσεις. Έχει μάθει αρκετά πράγματα από τον παιδικό σταθμό, το πώς θα φάει, την υγιεινή του, την ατομική υγιεινή, να διαβάζει μέχρι εκεί που μπορεί, να γράφει μέχρι εκεί που μπορεί, με τους αγώνες μπάσκετ που κάνουνε. Για αυτούς που είναι πιο λειτουργικοί, θέλουμε να πετύχουμε όσο το δυνατόν την καλύτερη ενσωμάτωση και κοινωνική ένταξη, αυτό που λέμε υποστηριζόμενη εργασία, και φυσικά σε συνεργασία πάντα με την οικογένεια να προσπαθήσουμε να εξασφαλίσουμε την υποστηριζόμενη διαβίωσή τους όταν πλέον οι γονείς δεν θα μπορούν να υποστηρίζουν. Και εδώ αξίζει να αναφερθεί ότι ένα μεγάλο ποσοστό των γονέων
των ωφελούμενών μας είναι ήδη σε προχωρημένη ηλικία, οπότε αυτό καθίσταται άμεση προτεραιότητα. Όπως είναι γνωστό, δεν μπορούμε να θεραπεύσουμε τον αυτισμό, μπορούμε όμως να βελτιώσουμε τις προσαρμοστικές δεξιότητες, τη φροντίδα του εαυτού, να μειώσουμε τις διαταραχές συμπεριφοράς και γενικά να παρέχουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής, κάτι που είναι και ο τελικός στόχος και είναι και η μεγαλύτερη ικανοποίησή μας όταν βλέπουμε και στα ίδια τα παιδιά, όπως τα αποκαλούμε, γιατί παραμένουν παιδιά, σε σώμα ενηλίκων βέβαια, έρχονται και φεύγουν χαρούμενα, που αυτό είναι και η βασική μας προτεραιότητα. Το 2016, σε μια δύσκολη περίοδο για την Ελλάδα και γενικότερα για την ελληνική κοινωνία, το Ίδρυμα είναι σε μια κατάσταση πολύ κρίσιμη και κρίνει τη βιωσιμότητά του και το μέλλον του. Σε αυτό δέχομαι μια πρόσκληση από την ηγουμένη της Ιεράς Μονής Παμακαρίστου να αναλάβω το Ίδρυμα που είχε πολλά προβλήματα. Οργάνωσα μια ομάδα ανθρώπων δικής μου εμπιστοσύνης και ίδιας νοοτροπίας, τεχνοκρατών, και αναλάβαμε στην πιο κρίσιμη κατάσταση να βγάλουμε από αυτό το τέλμα που είχε υπάρξει το Ίδρυμα. Θέλουμε πάντα και προσπαθούμε να έχουμε στενή συνεργασία με την οικογένεια, όχι μόνο με τους γονείς ή αυτό που λέμε τους δικαστικούς συμπαραστάτες, γιατί μεγαλώνοντας οι γονείς πλέον έχουν ένα ρόλο που καθορίζεται όχι του γονέα με το ανήλικο τέκνο, αλλά του γονέα με τον ενήλικα, ο οποίος όμως δεν έχει την δυνατότητα δικαιοπραξίας, οπότε έχει αυτό που λέμε τη δικαστική συμπαράσταση. Όχι μόνο λοιπόν με τους γονείς, αλλά και με τα αδέρφια όπου υπάρχουν και όπου δείχνουν ενδιαφέρον, προκειμένου να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε όλα τα τρέχοντα ζητήματα, αλλά και να προγραμματίζουμε αυτό που είπα προηγουμένως για τη μετάβαση αργότερα σε μια στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης ή για την υποστήριξή τους σε πλαίσιο υποστηριζόμενης εργασίας. Για μας, σαν γονείς, σημασία έχει ότι το παιδί, αυτό που είπα και στην αρχή, φεύγει από το σπίτι χαρούμενο, έρχεται χαρούμενο, σηκώνεται μόνο του, ντύνεται μόνο του, κοιτάει την ώρα, τι ώρα είναι, μήπως περάσει το σχολικό, που σημαίνει ότι περνάει πάρα πολύ καλά εδώ. Οι δωρητές ήταν πάρα πολύ σημαντικοί σε αυτήν την ανωδική πορεία, γιατί στήριξαν το πλάνο βιωσιμότητας που εμείς τους καταθέσαμε και χάρη σε αυτούς γίνανε οι αλλαγές οι οποίες ήταν καθοριστικές για να αλλάξει η ροή της χρηματοδότησης και η σταθερότητα του Ιδρύματος οικονομικά. Αυτό μας έβγαλε από το τέλμα των χρεών, αυτό μας έδωσε την ανάπτυξη και είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί μετά την εκμηδένιση του χρέους αρχίσαμε να αναπτύσσουμε και να αναβαθμίζουμε κτίρια, εξοπλισμούς και όλο το στόλο των λεωφορείων που λειτουργούν καθημερινά για τη μεταφορά των ωφελουμένων στο Ίδρυμα. Τον αντίκτυπο της μη προσέλευσης των ωφελούμενων στο Ίδρυμα για το Παιδί Παμακάριστος τον βιώσαμε με πολύ δραματικό τρόπο στη διάρκεια της πανδημίας, όταν εκεί είδαμε πολλά από αυτά τα παιδιά να έχουν μεγάλες παλινδρομήσεις και τεράστια επιδείνωση στη συμπεριφορά, και με κόπο και μεγάλη προσπάθεια, όταν ξαναεπαναλειτουργήσαμε, προσπαθήσαμε να τους επαναφέρουμε στο πρώτερο επίπεδο της λειτουργικότητάς τους. Είναι μια διαρκή προσπάθεια, καθημερινά υπάρχουν πολύ μεγάλες προκλήσεις, δεν είναι εύκολη η διαχείριση διαφόρων καταστάσεων. Ο αυτισμός από μόνος του είναι μια πολύ βαριά αναπηρία. Ακόμα και στις πιο λειτουργικές του μορφές, χρειάζεται να βρισκόμαστε σε μεγάλη εγρήγορση για να διαχειριστούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τις διάφορες κρίσεις που μπορεί να συμβούν. Είμαι και εγώ εδώ πέρα πολλά χρόνια στο Ίδρυμα. Είμαστε εδώ με τον κύριο Σπανό, είμαστε στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Μέσω των ηλεκτρονικών υπολογιστών μαθαίνουμε διάφορα νέα, διάφορα πράγματα. Ακούμε μουσική, διάφορα παιχνίδια, δηλαδή και όλα αυτά του διαδικτύου και το πώς θα πρέπει να προστατευόμαστε από το διαδίκτυο. Εδώ κάνουμε και
Γυμναστική εδώ όπως βλέπετε. Αυτό που θα θέλαμε και εμείς το συζητάμε σχεδόν καθημερινά είναι να δοθεί μεγαλύτερη προσοχή στους ανθρώπους που ενηλικιώνονται. Διότι υπάρχουν πολλά προγράμματα, μάλιστα και στην τρέχουσα χρονική περίοδο υπάρχουν προγράμματα πρώιμης παρέμβασης, συνολικά και για την οικογένεια. Υπάρχουν πολλά κέντρα ειδικών θεραπείων που είναι για παιδιά και εφήβους. Όσο όμως τα παιδιά αυτά μεγαλώνουν, όσο πλέον ολοκληρώνουν την βασική εκπαίδευση από τα ειδικά σχολεία και πλέον συνεχίζουν σε εμάς τα κέντρα διημέρευσης, αρχίζει πλέον να μην υπάρχει τόσο πολλές παροχές και εκεί είναι ένας τομέας που θα πρέπει και η πολιτεία και συνολικά η κοινωνία να δείξει μεγαλύτερη προσοχή, διότι όπως είπα εκεί αναδύονται και πολλά άλλα θέματα που έχουν να κάνουν με ιατρικά ζητήματα, με θέματα γύρανσης των γονέων, ό,τι σηματοδοτεί αυτό και φυσικά με το βασικό που είναι καθημερινή φροντίδα μας, την αποκατάσταση των ανθρώπων αυτών σε ένα αξιοπρεπές περιβάλλον διαβίωσης όταν η οικογένεια θα μπορεί να τους υποστηρίζει. Και στο Μαρίθ κάτι ντύσες, εκεί να ξεψυχείς. Ήταν μια κοπέλα η οποία ερωτεύτηκε παράφορα. Τι όμορφη που είσαι όταν κλαις. Εσύ είσαι το τυχερό μου αστέρι, όλη φύση και ο κόσμος το ξέρει. Η ρίζα του προβλήματος ξεκινάει το ίδιο το κράτος, αλλά και οι γονείς πρέπει να καταλάβουν ότι αυτά τα παιδιά δεν είναι άρρωστα. Και τι εννοώ δεν είναι άρρωστα? Η πολιτεία τα αντιμετωπίζει άρρωστα απέναντι στον τρόπο που χρηματοδοτεί εμάς. Κοινώς τα λέει νοσήλια που τώρα τα βάφτισε τροφία, αλλά στην ουσία η χρηματοδότηση αυτή δεν είναι σταθερή, γιατί η αντιμετώπιση τους είναι λες και θα θεραπευθούν μέσα από μία νοσηλεία που θα κάνουν για 5, 10 έως και 2 και 3 χρόνια. Δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Είναι η καθημερινή τους διημέρευση, άρα και η χρηματοδότηση θα πρέπει να είναι σταθερή και καθημερινή για να κάνουμε τα προγράμματα βιωσιμότητας για το μέλλον, αφού όλο αυτό υποστηρίζεται από μια πολύ μεγάλη επιστημονική ομάδα για να εξυπηρετούμε και να κάνουμε το μέλλον αυτών των ανθρώπων και τη διαβίωσή τους και τη διημέρευσή τους καλύτερη. Αυτή η ομάδα πάντα ο επικεφαλής είναι ο επιστημονικός διευθυντής και βασινόμου, γιατί αυτό ορίζει και το ΦΕΚ λειτουργίας όλων αυτών των ιδρυμάτων, των κέντρων διημέρευσης ημερήσιας φροντίδα. Πρέπει να είναι ψυχίατρος ή παιδοψυχίατρος, αλλά ιδανικά, όπως συμβαίνει σε περιορισμένα ιδρύματα, είναι παιδοψυχίατρος, γιατί ο αυτισμός και η ίδια η επιστημονική ομάδα το υποστηρίζει, μπορεί να διαχειριστεί σωστά μόνο παιδοψυχιάτρους, γιατί αυτοί οι επιστήμονες ακολουθούν αυτούς τους ανθρώπους που έχουν αυτή τη διαταραχή από μικρά παιδιά και έτσι μπορούν να αντιληφθούν αυτό που χρειάζονται για να κάνουν τη ζωή τους καλύτερη. Είναι αθλητής ιστιοπλοείας στα Special Olympics. Έχει πάρει μέρος 3 φορές στους παγκόσμιους αγώνες και έχει βγει και τις 3 φορές χάλκινος πρωταθλητής. Και έχει λάβει και μια φορά πανελλήνιους αγώνες στη Γερμανία και πήρε το χρυσό. Και η συμμετοχή του στα Special Olympics ξεκίνησε πάλι από εδώ, από το Ίδρυμα, από μια κοινωνική λειτουργός που μας πρότεινε την ένταξή του στην ιστιοπλοεία. Έγινε αθλητής της ιστιοπλοείας και δόξα τω Θεώ πήγε και πολύ καλά. Όποτε χρειάστηκα τη βοήθεια από το Ίδρυμα, την είχα πάντοτε. Τα παιδιά μας αξίζουν μια ευκαιρία. Και αυτοί την έχουν στο σχολείο. Δεν πρέπει τα παιδιά για οποιοδήποτε λόγο να τα κρατάμε στο σπίτι. Και εμάς εδώ το Ίδρυμα είναι το δεύτερο σπίτι μας. Και πραγματικά και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Ίδρυμα. Η Παμακάριστος από την αρχή που ασχολήθηκε με τον αυτισμό και την νοητική στέρηση αποτελούνταν από πολύ υψηλού επίπεδου διεπιστημονική ομάδα, την οποία πάντα ηγούνταν παιδοψυχίατρος. Όλοι οι άνθρωποι της ήταν στην ομάδα αυτή, ήταν κοινωνικοί λειτουργοί, εργοθεραπευτές, λογοθεραπευτές, μουσικοθεραπευτές, ειδική αγωγή στην τέχνη, κοινώς ήταν εκπαιδευμένοι στο art therapy, ψυχολόγους και άλλους ειδικούς παιδαγωγούς.
Φέτος είναι η πρώτη χρονιά που ξεκινήσαμε νέο πρόγραμμα εργασιακής ένταξης ατόμων με αυτισμό και νοητική στέρηση. Το πρόγραμμα λέγεται Ενεργό και η πρώτη μας μεγάλη κατάκτηση είναι ότι ήδη έχουμε βάλει έναν ωφελούμενο στο εργασιακό περιβάλλον του Νίξ Εσπέρια Παλάς και επίσης ξεκινήσαμε μια συνεργασία με τα Μίτσις Hotel, τους οποίους φιλοξενήσαμε στο Cupid Spoon, που είναι πανευρωπαϊκός ο διαγωνισμός γαστρονομίας για ανθρώπους με νοητική στέρηση και αυτισμό και η Παμακάριστος είναι ο επίσημος ambassador στην Ελλάδα. Το Ίδρυμα για το Παιδί Παμακάριστος είναι για μένα ουσιαστικά ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μου, γιατί πάνω από 20 χρόνια βρίσκομαι εδώ. Έχω μεγαλώσει κι εγώ μέσα στο Ίδρυμα. Δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου χωρίς αυτό. Θεωρώ ότι και μαζί με όλους τους συνεργάτες, με τη διοίκηση, έχουμε κάνει μεγάλη δουλειά και μεγάλη προσπάθεια και αυτό έχει το θετικό που το βλέπουμε και στις οικογένειες και είναι η μεγαλύτερη για μας ανταμοιβή. Οπότε για μένα είναι κάτι εξαιρετικά σημαντικό, το οποίο και θέλω και ελπίζω να μπορώ να συνεχίσω να προσφέρω τις υπηρεσίες και να μπορούμε όλοι μαζί συνολικά να βοηθάμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ανάγκες και πραγματικά είναι πάρα πολλοί αυτοί. Είναι πάρα πολλοί αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ανάγκες και δεν είναι αυτό γνωστό, δεν το γνωρίζει όλη η κοινωνία, διότι βιώνουν κατά κάποιο τρόπο μοναχικά ο καθένας το πρόβλημά του και εμείς ως επαγγελματίες που καλούμαστε να υποστηρίξουμε. Το όραμα της Παμακαρίστου για τα επόμενα 5 χρόνια είναι να δημιουργήσει ένα χώρο εκπαίδευσης με πιστοποίηση για να μπορέσουν να ενταχθούν τα άτομα με νοητική στέρηση ή αυτισμό στον τουριστικό κλάδο σε υποστηρικτικές εργασίες όπως είναι η καθαριότητα, προετοιμασία πρωινού, πληροφορίες, υπαίθριες εργασίες, βοηθός κυπουρού, housekeeper helper κλπ. Αυτό έχει ως σκοπό να φύγει από τα σύνορα της Ελλάδος και να προσελκύσει άτομα με αναπηρία όπως αυτά που δημιουργούν και εκπαιδεύονται στους δικούς μας χώρους από όλη την Ευρώπη με σκοπό να πιστοποιηθούν και να ενταχθούν σε υπηρεσίες τουριστικές και της εστίασης. Πρώτα θέλω να πω εγώ ένα ευχαριστώ σε αυτούς που βοηθήσανε. Σε όλους αυτούς που βοηθήσανε για να φτάσουμε εκεί. Και το μήνυμα μπορούν και αυτοί να συνεχίσουν να βοηθάνε, διότι πάντα υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ανάγκη από βοήθεια. Για το Ίδρυμα και εγώ θέλω να συγχαρώ τον Νίκο που πραγματικά το έβγαλε από μια πολύ μεγάλη δυσκολία που υπήρχε, όλους εκείνους που έχουν θυσιαστεί όλοι. Σε αυτό το χώρο που δημιουργούν αυτοί οι άνθρωποι με την νοητική στέρηση και τον αυτισμό, το πιο στρεσογόνο δεν είναι η συνύπαρξη με αυτούς τους ανθρώπους, αλλά όταν έχεις να συνομιλήσεις με τους γονείς τους και βλέπεις μέσα στο βλέμμα τους αυτή την αγωνία για το μέλλον των παιδιών αυτών. Γιατί πάντα η πολιτεία μέχρι στιγμής δεν έχει φροντίσει όχι μόνο για το που θα δημιουργήσουν ή θα διαβιώσουν μετά το πέρας της ζωής των γονιών τους, αλλά ούτε και από τα 21 και μετά. Αυτός είναι ο ρόλος ο δικός μας. Ίδρυμα για το Παιδί Παμακάριστος. 80 χρόνια συνεχούς αδιάλειπτης προσφοράς στον άνθρωπο. Μαζί μπορούμε να προσφέρουμε ακόμα περισσότερα. Με τη δική σας στήριξη μπορούμε να κάνουμε ευκολότερη την καθημερινότητα εκατοντάδων ανθρώπων. Μετά από 10 χρόνια παρουσίας στο Ίδρυμα, μπορώ πια να σχεδιάζω το μέλλον, καθώς τα δύσκολα χρόνια με τη στήριξη των εργαζομένων και των γονιών ξεπεράστηκαν, δεν υπάρχουν χρέη, είμαστε τα τελευταία 5 χρόνια σε ανωδική πορεία, αναπτυσσόμαστε και τώρα ονειρευόμαστε.